νέοι άνθρωποι, νέες ιδέες. Δεν απομένει παρά να πάει μπροστά αυτή η προσπάθεια. Και η πρώτη εμπειρία με τα σκαφάκια αυτά. Ήταν πάρα πολύ καλό, γιατί για άτομα που δεν έχουν άλλη εμπειρία με την νηστιοπλοεία, έρχονται σε μια πρώτη επαφή και μαθαίνουν έτσι τις βασικές γνώσεις και τεχνικές και μπορούν έτσι να αγαπήσουν σιγά σιγά το άθλημα. Και αυτό είναι πολύ καλό. Το λασκάρο, το τριμάρο, το πηδάλιο, τον άνεμο, να έρθουν σε πρώτη επαφή και είναι πολύ καλό για να έρθουν σε μια πρώτη επαφή με την νηστιοπλοεία και να αγαπήσουν το άθλημα. Αισθάνθηκα όπως η πρώτη μου εμπειρία σε εκδρομές. Είναι καταπληκτικό, το μιλάω πολύ σοβαρά. Ενθουσιάστηκα, αισθάνθηκα όλα εκείνα τα δύσκολα και δεν κυβέρνησα ποτέ καράβι. Αισθάνθηκα όλες εκείνες τις, πώς να τις πούμε, τους ενθουσιασμούς. Έτσι θα κάνω, αλλιώς θα κάνω, τις φοβίες. Με ενθουσίασε, κυριολεκτικά, δηλαδή με συνεπήρε. Αν είχα ώρα θα ασχολιόμουν πολλή ώρα με αυτό το πράγμα. Η απλοεία είναι ένα καράβι, ένα ολόιδιο τέτοιο καράβι. Υπάρχουν και μεγαλύτερα και πιο γρήγορα που μπαίνουν μέσα άνθρωποι. Αλλά δεν πρέπει να κάνουν κόντρα στον αέρα, γιατί άμα κάνουν κόντρα στον αέρα, αυτό το καράβι θα πέσει κάτω και μετά δεν θα μπορούν να το σηκώσουν τόσο εύκολα. Γι' αυτό πρέπει να κάνουν 45 μοίρες αριστερά και 45 μοίρες δεξιά. Όταν ο αέρας φυσάει από πίσω. Όταν φυσάει ο αέρας, για παράδειγμα χάρη έτσι, ανοίγουν το πανί για να τους φυσάει πιο εύκολα και να πηγαίνουν πιο γρήγορα. Θα ξαναέρθεις να παίξεις στο αερογραφικό πάρκο? Θα ξανάρθω. Τι προτιμάς, τις παιδικές χαρές με τα παιχνίδια, τις σουλήθρες και τις τραμπάλες ή τα παιχνίδια με το νερό και τα καραβάκια? Τα παιχνίδια που είναι με τα καραβάκια και το νερό. Είναι μια πολύ όμορφη έκπληξη, γιατί παρόλο που μένουμε εδώ στον Πειραιά, ο Ανδρέας δεν είχε ποτέ ξεθαρευτεί με την νηστιοπλοεία και φυσικά και με τη θάλασσα. Και χάρη σε εσάς έχει αγαπήσει και την νηστιοπλοεία και το νερό. Έχω μείνει κατάπληκτη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχάς. Θα τον πάτε σε κάποιο ναυτικό όμιλο? Αμέσως, αλλά πρώτα θα μου υποσχεθείτε ότι θα μπορέσουμε να αγοράσουμε το καραβάκι που του άρεσε, γιατί έχει δουλέψει πολύ σκληρά ενδιάμεσα.